Ναι. Έλα Μαρία, εγώ είμαι η Εμιλία, τι κάνεις? Διαβάζω ιστορία. Γράφω επαναληπτικό διαγώνισμα. Δεν ήταν ανάγκη να το θυμίσεις. Τέλος πάντων. Θα έρθεις μας πριν το Σάββατο? Εννοείς αυτές τις 8 το βράδυ? Ναι, αυτό που δεν γνωρίζω λίγο γονάκι και μόνο. Θα περάσουμε τέλεια. Ξέρεις τι θα έρθω. Για ποιο λόγο? Πας καλά? Η μητέρα μου είναι διστακτική. Φοβάται. Τι ακριβώς φοβάται, αφού υπάρχουν και γονείς που απεριφρονούν το χώρο? Δεν πρόκειται γι' αυτό. Θυμάσαι την Ανδρονίκη. Τώρα πάει Λύκειο. Μιλάς για το κορίτσι που μένει στην τέταρτη όροφο πολυκατοικία σας? Ναι, αυτή. Πέρσι πηγαίνοντα σε μια εκδήλωση του σχολείου τη το ένα βράδυ και χτύπησε στο αυτοκίνητο. Το είχα ακούσει. Ενώ διέσχιζε τη λεωφόρο, ένας οδηγός στο αυτοκίνητο δεν σταμάτησε. Ναι, το κορίτσι χτύπησε πολύ σοβαρά. Χτύπησε στο χέρι, το πόδι και το μάτι. Μάλιστα, στο χέρι θα της μείνει μόνιμη βλάβη, παρόλο που έκανε 3 εγχειρήσεις. Τραγικό. Ναι, πράγματι είναι. Λοιπόν, η μητέρα μου φοβάται τους δρόμους, ειδικά το βράδυ, και μοιάζει και δουλεύει τα απογεύματα, δεν μπορεί να με φέρει. Άσε που πέρσι άλλη μια μαθήτρια χτυπήθηκε από αυτοκίνητο ένα βράδυ πηγαίνοντας στα αγγλικά της. Η μάμα λέει ότι πρέπει να γίνει μια πεζογέφυρα για να ασφάλει το πεζό. Ναι, αλλά πότε? Τι λες να γράψουμε επιστολή προς το Υπουργείο Συγκοινωνιών και να εξηγούμε τους λόγους κατασκευής πεζογέφυρας? Συμφωνώ, εγώ είμαι μέσα. Αύριο θα αρχίσουμε μια εκστρατεία κάνοντας το πρώτο βήμα από το σχολείο. Θα ενημερώσουμε τους καθηγητές, τους μαθητές, τους γονείς και μετά όλους τους άλλους. Πάρα πολύ ωραία. Όσο για την εκδήλωση, θα πω στη μητέρα μου να πάμε μέσα στο σπίτι σου να σε φέρουμε. Η εκδήλωση θα γίνει το βράδυ στο σχολείο, θα είναι η κατάλληλη ευκαιρία για να ενημερώσουμε τους πάντες. Ναι, συμφωνώ. Και ξέρεις, έχω άλλη μια ιδέα. Να πούμε στη Μαριάννα και την Κέλλη να φτιάξουν ένα ερωτηματολόγιο σχετικά με το οδικό δίκτυο και τις συγκοινωνίες της περιοχής μας και να το μοιράσουν στους γονείς και μαθητές. Μην ξεχνάς και τους καθηγητές, εξάλλου πρέπει να εγκρίνουν και αυτοί. Έχεις δίκιο. Τι λοιπόν, θέλω να κάνουμε για να ευαισθητοποιήσουμε όλους. Τι λες για μια ανακοίνωση στο σελίδα του σχολείου μας? Ναι, και μπορούμε να αναρτήσουμε ένα βίντεο και ένα χάρτη και να πάρουμε συνεντεύξεις και να ψάξουμε με μακέτα για το πώς θέλουμε τη γειτονιά μας. Πήρες φόρα, περίμενε. Για όλα αυτά χρειάζεται πολύ σκληρή δουλειά. Όχι μόνο λόγια. Έχεις δίκιο. Να σου πω να μιλήσουμε και στο Γιώργο και στο Θέμη. Ναι, και το Γιώργο και το Στάθη, που ξέρω σχεδιάζουν ωραία. Εντάξει, Φιλινάδα. Λοιπόν, σε αφήνω να τελειώσω όλο ένα κεφαλαίο στην ιστορία. Τα λέμε αύριο. Οκ, καλό διάβασμα. Καλή νύχτα. Κλείσαμε.